Γεια σας! Είμαι η Τόνια Παπαμιχαλοπούλου και σήμερα θα σας δείξω 3 ιδανικά look για την πρώτη μέρα στο πανεπιστήμιο. Τα σχολεία μπορεί να άρχισαν, αλλά όχι και τα πανεπιστήμια. Αν ετοιμάζεσαι και εσύ για αυτή τη μεγάλη μέρα που θα πατήσεις για πρώτη φορά το πόδι σου στο πανεπιστήμιο που πέρασες, πρέπει να δεις τα 3 εντυπωσιακά look που ακολουθούν. Αλλά μην ξεχνάς, η άνεση, το στυλ και το ευπρεπές ντύσιμο πρέπει να είναι η οδηγή σου για να πετύχεις τα πιο εντυπωσιακά και stylish look. Άλλωστε, η πρώτη εντύπωση δεν είναι αυτή που μένει.